περισσότερες προσφορές ζωής. Καθώς κατηφορίζαμε τα υψώματα του βορείου Καβιρόντο της Δυτικής Κένιας προς το Κισούμου για να συνεχίσουμε το ταξίδι προς την Ναϊρόμπι, μια σκηνή από τη λειτουργία του Σαββάτου στην Μουκάγια ξαναγύρισε στη μνήμη και απορρόφησε τη σκέψη. Την ώρα που μοίραζα αντίδωρο, όλα τα παιδάκια έσπευσαν να πάρουν τον ευλογημένο άρτο. Η άσπρη παλάμη έδινε στις θυμονιές των λεπτών μαύρων χεριών, χαρούμενη, όμως σε μια στιγμή πάγωσε. «Δεν έχει άλλο, πάτερ», είπαν από το ιερό. Τα μικρά καλαμμένα χεράκια έμειναν τεντωμένα γεμάτο προσμονή. Λίγες φορές ένιωσα τέτοια μηχανία. «Θεέ μου, και τώρα τι θα γίνει με τότε τα παιδιά?» Με τα κοίταζα με αφηρημένη συλλογή. «Θεέ μου, και τώρα τι θα γίνει με όλα τούτα τα παιδιά, με όλους αυτούς τους ανθρώπους?» Ψιθύρισα πάλι, καθώς αναπολούσα όσα έζησα εκείνες τις ημέρες και μου φάνηκε πως με κύκλωναν πάλι υψωμένα, απαιτητικά ή κετευτικά τα τόσα χέρια των Αφρικανών αδελφών που γνώρισα. Περισσότερο αντίδωρο, περισσότερες προσφορές, σκέφτηκα. Περισσότερες προσφορές ζωής θα χρειαστούν. Εκείνη η Δευτέρα ήταν του Αγίου Πνεύματος. Αυτονόητα και όνειρα. Πολλά πράγματα τα θεωρούμε αυτονόητα και ούτε καταλαβαίνουμε ούτε υποπτευόμαστε την στέρηση των άλλων. Θεωρούμε αυτονόητο, παραδείγματος χάρη, ότι όποτε θέλουμε μπορούμε να πάμε σε έναν ωραίο ναό που έκτισε η ευσέβεια μιας προηγούμενης γενιάς. Ότι έχουμε στη διάθεσή μας, στη γλώσσα μας, την Καινή Διαθήκη και λειτουργικό πλούτο απέραντο. Θεωρούμε αυτονόητο πως όταν χρειαστεί έχουμε καθαρό νερό να πιούμε. Όταν αρρωστήσουμε, ένα ειδικό γιατρό να συμβουλευτούμε. Και ακόμη ότι από τα παιδικά μας χρόνια μαθαίνουμε τα βασικά γράμματα και προχωρούμε με αυτά στην καθολική πείρα της ανθρωπότητος. Και θα μπορούσε ο κατάλογος των αυτονοήτων να γίνει πολύ μακροσκελής. Πόσες όμως άραγε φορές έχουμε αναλογιστεί ότι αυτά τα αυτονόητα για μας αποτελούν ανέφικτα όνειρα για χιλιάδες άλλους συνανθρώπους μας,
που εύκολα αποκαλούμε αδελφούς μας. Λοιπόν, μπορώ να σας διαβεβαιώσω από προσωπική άμεση εμπειρία ανάμεσα στις πιο αδικημένες και στερημένες ανθρώπινες ομάδες ότι αποτελεί όνειρο για χιλιάδες παιδιά που ζουν σε απόμακρες περιοχές της Αφρικής. Ένα πηγάδι με καθαρό νερό κοντά στο χωριό τους. Όνειρο για τις μητέρες μια φτωχική κλινική που να προσφέρει λιγοστά φάρμακα όταν τα παιδιά τους ψήνονται στον πυρετό της ελονοσίας. Όνειρο για μια ορθόδοξη ενορία που επί 25 χρόνια συνάζεται για τη Θεία Λειτουργία σε μια καλύβα να αποκτήσει ένα μικρό μόνιμο ναό. Όνειρο να υπάρχει ένας δικός τους ιερέας που θα τους φροντίζει και να μην χρειάζονται να περιμένουν 5 μήνες ή και χρόνο για να λειτουργηθούν. Όνειρο για αρκετές ακόμη φυλές να έχουν στη γλώσσα τους και να καταλαβαίνουν το Ευαγγέλιο και τη Θεία Λειτουργία. Όνειρο για τον ασπρισμένο επίσκοπο και τους λιγοστούς συνεργάτες του να βρεθούν ακόμη μερικοί γλωσσομαθείς κληρικοί για να βοηθήσουν στο σκληρό αυτό αποστολικό σύνορο. Όνειρο να προθυμοποιηθούν 10.000 άνθρωποι που γενναιόδωρα να τους συμπαρασταθούν. Αλλά το βασικό όνειρο ή καλύτερα όραμα για αρκετούς από μας είναι το πότε και πώς θα κατανοηθούν από τους Ορθοδόξους σε βάθος τα αυτονόητα που αποτελούν το χρέος μας. Το τι σημαίνει τελικά το αυτονόητο, ότι ανήκουμε εις μίαν, Αγίαν, Καθολικήν και Αποστολικήν Εκκλησίαν και ότι αληθινά χριστιανικός λαός δεν είναι αυτός που έχει και νέμεται μόνος του την χριστιανική παράδοση, αλλά αυτός που την ζει και την προσφέρει. Νυν πάντα πεπλήρωτε φωτός, ουρανώστε και γη και τα καταχθόνια. Εορταζέτο γουν πάσα κτίσης την έγερσιν Χριστού ενή εστερέωτε. Την διέξοδο
στο τραγικό αδιέξοδο της ανθρώπινης υπάρξεως, την τελική υπέρβαση του θανάτου, την συνανάσταση της ανθρώπινης φύσεως, ευαγγελίζεται η Ανάσταση του Χριστού. Όπως η αμαρτία, η πτώση του πρώτου Αδάμ, οδήγησε στο θάνατο όλη την ανθρωπότητα, έτσι και η μέχρι σταυρού αγάπη του δευτέρου Αδάμ οδηγεί στην έγερση, σε μια νέα ζωή όλο το ανθρώπινο γένος. Ως περγάρ εν το Αδάμ πάντες αποθνίσκουσιν, ούτως και εν το Χριστό πάντες ζωοποιηθήσονται. Οι συνέπειες της εκπληκτικής αυτής νίκης δεν περιορίζονται σε ένα μόνο κύκλο ανθρώπων ή λαών, αλλά αφορούν τους πάντες. Ο Αναστάς εκ νεκρών απελευθερώνει την ανθρωπότητα από την εξουσία των πολυμόρφων δαιμονικών δυνάμεων, μεταμορφώνει κάθε μορφή ζωής, σχέσεων και εξελίξεων μέσα στην οικουμένη. Εδόθημη πάσα εξουσία εν ουρανό και επί γης, βεβαίωσε τους μαθητάς του. Και ο Απόστολος Παύλος με συγκλονιστικό τρόπο τόνισε ότι τα πάντα βρίσκονται κάτω από την κυριαρχία του Χριστού. Με την Ανάσταση του Θεανθρώπου καταβγάζονται από ανέσπερο φως τα πάντα, όχι μόνο τα ανθρώπινα, αλλά και ολόκληρη η κτήση. Νυν πάντα πεπλήρωτε φωτός, ουρανώστε και γη και τα καταχθόνια. Η πίστη λοιπόν στον Αναστάντα Χριστό δεν μας κλείνει στον εαυτό μας, στον κύκλο μας, στη χώρα μας, στην τοπική εκκλησία μας. Η αναστάσιμη βεβαιότητα που καθορίζει το ορθόδοξο φρόνημα και ήθος μας ανοίγει τον ορίζοντα απέραντα. Μας καλεί να αγκαλιάσουμε τους πάντες και τα πάντα με ελπίδα και αγάπη. Ενωμένοι οργανικά με τον Χριστό που προσέλαβε ολόκληρη την ανθρώπινη φύση, καλούμεθα να γίνουμε με πνευματική έννοια παγκόσμιοι, όπως αποκαλούνται πολλοί Άγιοι της Εκκλησίας μας. Στις μέρες μας ακούγονται πολλά για οικονομική παγκοσμιοποίηση, η οποία άλλους ενθουσιάζει και άλλους τρομάζει. Η Ανάσταση του Χριστού άνοιξε την προοπτική και την δυνατότητα για μια διαφορετική παγκοσμιοποίηση. Από τα πρώτα χρόνια της υπάρξεώς της, η Εκκλησία μίλησε για τη σημασία που είχε ο Σταυρός και η Ανάσταση του Χριστού για την προσέγγιση των ανθρώπων και τη συναδέλφωση όλων των λαών της οικουμένης. Αντικρίζοντας τον άλλο, τον διαφορετικό, μέσα στο φως της Αναστάσεως, τον βλέπουμε όχι πλέον σαν αντίπαλο ή σαν απειλή, αλλά ως αδελφό που έχει δικαίωμα να συμμετάσχει και εκείνος στο φως και στη χαρά του Πάσχα. Του οφείλουμε την αναγγελία της πασχαλινής αλήθειας χωρίς διάθεση επιβολής της με οποιαδήποτε μορφή βίας. Η αναστάσιμη βεβαιότητα διαθέτει την δική της δύναμη και δεν χρειάζεται κοσμικές δυνάμεις για να επιβληθεί. Η Εκκλησία την ζει, την γιορτάζει, την αναγγέλει, χωρίς να πιέζεται από το άγχος των στατιστικών. Καταθέτει αδιάκοπα μια μαρτυρία που σφραγίστηκε με το αίμα των δικών της μαρτύρων και όχι με το αίμα των αντιπάλων της. Ακόμα και για όσους δεν συμμερίζονται αυτή την πασχαλινή ελπίδα, επιβάλλει ειλικρινή σεβασμό. Οι άλλοι δεν είναι εχθροί. Άλλωστε, η Ορθόδοξη Εκκλησία μας υποχρεώνει να δεόμεθα όχι μόνο υπέρ των αγαπώντων ημάς, αλλά και υπέρ των μισούντων ημάς. Έτσι λοιπόν, οι Ορθόδοξοι δεν αγωνιούμε για την πολύ συζητημένη παγκοσμιοποίηση μέσω της τεχνολογίας και του εμπορίου. Γνωρίζουμε ότι η Ανάσταση του Χριστού έχει ήδη καθορίσει το δρόμο για μια σωτήρια παγκοσμιοποίηση που στηρίζεται στην υπέρβαση του εγωκεντρισμού, ατομικού ή συλλογικού, και στην καλλιέργεια της αγάπης σε τοπικές αλλά και σε παγκόσμιες διαστάσεις. Μετά την Ανάσταση του Χριστού όλα κινούνται σε οικουμενική προοπτική και ως Άκης έχουμε τη ροπή να γυρίζουμε στο μικρό μας εγώ, το ατομικό, το τοπικό, το εθνικό. Αυτή η γιορτή μας αποκαλύπτει ότι με την Ανάσταση νυν πάντα πεπλήρωτε φωτός και μας ξανατοποθετεί στην προοπτική της οικουμένης. Μας καλεί να συνειδητοποιήσουμε ότι η Εκκλησία δεν είναι μια κλειστή εταιρεία σεσωσμένων που απολαμβάνουν αποκλειστικά αυτή τα δώρα του Θεού και διεκδικούν να εξασφαλίσουν ανέσεις, προνόμια και κοσμική εξουσία,
αλλά είναι η ευχαριστιακή κοινότητα των πιστών που γνωρίζει και γιορτάζει την εμπειρία της Αναστάσεως, της νίκης πάνω στο θάνατο. Και με αυτή την αλήθεια ζωογονεί και μεταμορφώνει τη ζωή όλης της οικουμένης εν ελευθερία και αγάπη. Ό,τι είναι η Εκκλησία, ό,τι έχει, ό,τι κάνει, προορίζεται για ολόκληρη την ανθρωπότητα, για την ανύψωση και την ανακαίνιση του κόσμου. Στην πρόκληση λοιπόν της οικονομικής παγκοσμιοποιήσεως, που ενδιαφέρεται μόνο για τη διεύρυνση της αγοράς, ισοπεδώνοντας ιδιαιτερότητες πολιτισμών και λαών, οι χριστιανοί καλούμεθα να απαντήσουμε με φωτισμένες πρωτοβουλίες για μια κοινωνία κατανοήσεως και συναδελφώσεως, η οποία στηρίζεται στον σεβασμό κάθε ανθρωπίνου προσώπου και κάθε λαού και προωθεί την αλληλοκατανόηση και την αλληλεγγύη σε ολόκληρο τον πλανήτη. Με την πεποίθηση ότι το μέλλον του κόσμου δεν βρίσκεται στη διάθεση διαφόρων ομάδων οικονομικά ή πολιτικά ισχυρών. Με την αισιοδοξία ότι η εξέλιξη της οικουμένης δεν συντελείται ερήμην του δημιουργού του κόσμου. Με την βεβαιότητα ότι ο Υιός του Θεού, η νικηφόρα αγάπη, είναι σε θέση να λύσει τα έργα του διαβόλου και να νικήσει τις δυνάμεις του θανάτου. Μέσα στο πασχαλινό φως μπορούμε να βλέπουμε με αισιοδοξία και δημιουργική σκέψη κάθε τι, ασφαλώς και τη μορφή της παγκοσμιοποίησεως, και να προχωρούμε σε τολμηρές παρεμβάσεις και δίκαιους κοινωνικούς αγώνες, αρχίζοντας από το άμεσο περιβάλλον μας, την οικογένεια, την ενορία, την πόλη μας, την επισκοπή, τον τόπο μας. Να ενεργούμε στο συγκεκριμένο και το άμεσο χρέος μας, με ορίζοντα όλο τον κόσμο. Νυν πάντα πεπλήρωτε φωτός. Εύχομαι ολόψυχα να γιορτάζουμε το Πάσχα με ανανεωμένη την αισιοδοξία και την αγωνιστικότητά μας για την συμφιλίωση και τη δημιουργική συνύπαρξη των ανθρώπων και των λαών στην περιοχή μας και σε ολόκληρη την οικουμένη. Αντί για μια οικονομική παγκοσμιοποίηση που καταλήγει στην ισοπαίδωση και την εκμετάλλευση των πολλών, ας αγωνιστούμε ο καθένας στο μέτρο των δυνατοτήτων του, για μια ουσιαστική προσέγγιση των ανθρώπων, για μια οικουμενική αδελφοσύνη που θα στηρίζεται στην ελευθερία, στον αλληλοσεβασμό και την αγάπη, όπως απορρέουν από τον Σταυρό και το ζωηφόρο τάφο του Αναστάντος Κυρίου. Χριστός Ανέστη. Αυτή η βεβαιότητα μας γεμίζει δύναμη και ελπίδα για το παρόν και το μέλλον, το δικό μας, του τόπου μας, του κόσμου ολόκληρου. Υπέρβαση του θανάτου. Τόσο οι απλοί άνθρωποι, όσο και οι πιο ανεπτυγμένοι που κολυμπούν στο χρήμα, την άνεση και τις τιμές, έρχονται σε μια κρίσιμη στιγμή αντιμέτωποι με το αμήλικτο, το τελικό ερώτημα. Τι γίνεται με το θάνατο? Σε αυτό το πρόβλημα που βασανίζει κάθε σκεπτόμενο άνθρωπο σε κάθε γωνιά της γης,
η Εκκλησία έχει την αποστολή να αποκαλύψει το μυστήριο του Λόγου του Χριστού. Τούτο δε εστί το θέλημα του πέμψαντός με, ή να πάσω θεωρών των ιών και πιστεύων εις Αυτόν έχει ζωήν αιώνιον, και αναστήσω Αυτόν εγώ τη εσχάτη ημέρα. Θυμάμαι μια προσωπική εμπειρία σε μια απόμερη περιοχή της Δυτικής Κένυας. Φτάσαμε νύχτα στο σπίτι που πενθούσε. Το μικρό κοριτσάκι, κτυπημένο θανάσιμα από την ελονοσία, ήταν ξαπλωμένο σε ένα μεγάλο κρεβάτι σαν να κοιμόταν γαλήνια. Ήταν τόσο καλό παιδί, πρώτο με χαιρετούσε. Ψιθύρισε αμήχανα ο συντετριμμένος πατέρας. Διαβάσαμε μια σύντομη νεκρόσιμη προσευχή και είπα λίγα λόγια παρηγορητικά. Μόνος αργότερα, στο δωμάτιο του σχολικού ξενώνα που μας φιλοξενούσε, δίπλα στο φως της λάμπας πετρελαίου, μέσα στους ήχους της βροχής, στα μπανανόφυλλα και τις τσίγκινες στέγες, αναπολούσα τη μέρα που πέρασε. Μακριά, μέσα στη νύχτα, ηχούσε το τύμπανο. Ήταν από το σπίτι που πενθούσε. Στην κόπωσή μου αναρωτήθηκα, γιατί βρισκόμαστε εδώ? Ήρθαν ανακατεμένα στη σκέψη μου τα διάφορα που λέγονται για την Ιεραποστολή. Κήρυγμα, αγάπη, εκπαίδευση, πολιτισμός, ειρήνη, ανάπτυξη. Απότομα ένα φως άστραψε και αποσαφήνισε στην ομίχλη του κουρασμένου μυαλού την ουσία του ζητήματος. Φέρνετε το μήνυμα, την ελπίδα της Αναστάσεως. Κάθε ανθρώπινο πρόσωπο έχει μοναδική αξία, θα αναστηθεί. Εδώ βρίσκεται η ανθρώπινη αξιοπρέπεια, τιμή και ελπίδα. Χριστός Ανέστη. Τους μαθαίνετε να γιορτάζουν την Ανάσταση μέσα στο μυστήριο της Εκκλησίας, να την προγεύονται. Σαν σε φευγαλαίο όραμα, είδα τη μικρή Αφρικανίδα να με χαιρετάει πρώτη, όπως το συνήθιζε, βοηθώντας με να επισημάνω ακριβέστερα το κέντρο της χριστιανικής Ιεραποστολής. Να μπολιάζεις τους ανθρώπους με την αλήθεια και την ελπίδα της Αναστάσεως. Να τους μαθαίνεις να τη γιορτάζουν μέσα στην Εκκλησία. Εκείνο που λακταρούν οι αδελφοί μας στις απομονωμένες γωνιές της Αφρικής και της Ασίας ή στις παρυφές των μεγάλων και πλουσίων πόλεων μας, μέσα στην αποκαρδίωση και τη μοναξιά τους, δεν είναι αόριστα παρηγορητικά λόγια ή λίγα υλικά αγαθά ή πολιτιστικά ψίχουλα. Ποθούν μυστικά ή συνειδητά την ανθρώπινη αξιοπρέπεια, την ελπίδα, την υπέρβαση του θανάτου. Τελικά αναζητούν τον ζώντα Χριστό, τον τέλειο άνθρωπο και Θεό, την οδό και την αλήθεια και τη ζωή. Όλοι οι άνθρωποι, κάθε ηλικίας, φτωχοί ή πλούσιοι, άσημοι ή διάσημοι, αγράμματοι ή σοφοί, στα βάθη τους λακταρούν να γιορτάσουν την Ανάσταση και την ουρανοποίηση της ζωής. Εδώ κορυφώνεται η προσφορά μιας Ιεραποστολής στα ίχνη του Χριστού. Προς μια νέα Ευρώπη. Στις μέρες μας ζούμε μια εκπληκτική εξέλιξη, η οποία για τη γενιά μου, που πρωτάρχισε να γνωρίζει τον κόσμο στις πύλες του Άδου του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, υπήρξε τολμηρό όνειρο. Την ένωση των ευρωπαϊκών λαών
με δημοκρατικές διαδικασίες, με ένα νέο όραμα ειρηνικής συνυπάρξεως και συνεργασίας βάσει κοινώς αποδεκτών αξιών και αρχών. Για να ανθίσει και να καρποφορήσει η ιδέα της Ευρωπαϊκής Ενότητος, χρειάστηκε να ξεπεραστούν πολλές προκαταλήψεις, δυσπιστίες και ομαδικές ψυχώσεις, που καλλιέργησαν ανταγωνισμοί αιώνων και οι οποίες τυραννούσαν τους ευρωπαϊκούς λαούς. Σε αυτήν την διαδικασία συνέβαλαν σημαντικές πρωτοβουλίες προσωπικότητων της πολιτικής και πολιτιστικής ζωής που ενεπνέονται από την χριστιανική πίστη. Επίσης, άμεσα ή έμεσα, το κλίμα που δημιούργησε η προσέγγιση των χριστιανικών εκκλησιών στα πλαίσια της οικουμενικής κινήσεως. Το χριστιανικό υποσυνείδητο ακόμα και των εκοσμικευμένων στρωμάτων της Ευρώπης συνένεσε σε βασικές αρχές όπως του σεβασμού στην ελευθερία και στην ιδιοπροσωπία ατόμων και λαών, της δημοκρατίας, της ισότητος, της δικαιοσύνης, της κοινωνικής αλληλεγγύης. Παράλληλα με την εφορία για την Ενωμένη Ευρώπη, κινείται και η ανησυχία για το πού τελικά βαδίζει πνευματικά η Ήπειρός μας. Βρισκόμαστε και πάλι σε μια κρίσιμη εποχή που έχει πολλές ομοιότητες με την πνευματική αντιπαράθεση του 4ου μετά Χριστόν αιώνος. Η παλαιά αντίθεση αρχαιοελληνικής και χριστιανικής σκέψεως επανέρχεται με νέες μορφές ανάμεσα στον σύγχρονο εκοσμικευμένο ορθολογισμό και ευδαιμονισμό και στη χριστιανική πίστη και ζωή. Οι Ορθόδοξοι είμαστε υποχρεωμένοι, κινούμενοι στη γραμμή των πατέρων, που αφομοίωσαν και μετέπλασαν δημιουργικά τον ελληνικό πολιτισμό, να πάρουμε στα σοβαρά τον προβληματισμό και την παιδεία των άλλων. Θυμίζω την προτροπή του Αγίου Γρηγορίου του Θεολόγου που έχει γίνει και πάλι επίκαιρη. Το πρώτο που πρέπει να επιδιώξουμε, γράφει, είναι η παιδεία και η μαθητεία μας στα αγαθά. Και δεν εννοώ μόνο αυτή την παίδευση στην ευγενέστερη, τη δική μας, την χριστιανική, που ενδιαφέρεται μόνο για τη σωτηρία, αλλά και την άλλη, την έξωθεν των αρχαίων Ελλήνων, που πολλοί από τους χριστιανούς θεωρούν κατάπτυστη, διαπτύουσιν, με την κατηγορία πως η παίδευση αυτή είναι τάχα επίβουλη και σφαλερή και μας ρίχνει μακριά από το Θεό. Και τα λένε αυτά διότι κακώς γνωρίζουν τα πράγματα, κακώς ειδότες. Κρίσιμο θέμα παραμένει τι ρόλο θα διαδραματίσουν στην ευρωπαϊκή πορεία οι κατά τόπους χριστιανικές εκκλησίες. Μετά τον πρώτο μεταπολεμικό ενθουσιασμό και το ενδιαφέρον για διάλογο και αλληλοκατανόηση, τα τελευταία χρόνια παρουσιάζεται μια έξαρση επιφυλακτικότητος από πολλές πλευρές. Θα ήταν όμως πολύ επικίνδυνο, ενώ οι πολιτικές δυνάμεις προωθούν την ενότητα των πολιτών της Ευρώπης, στηρίζοντας έτσι την ειρήνη και την ασφάλεια της Υπήρου, οι θρησκευτικές κοινότητες να επιχειρούν να υψώσουν παραπετάσματα ανάμεσά τους. Κάτι χειρότερο θα ήταν σκάνδαλο, το δεύτερο μεγάλο σκάνδαλο από εκείνο του προηγουμένου αιώνος, όταν οι περισσότερες εκκλησίες στάθηκαν αδιάφορες μπροστά στον αγώνα για κοινωνική δικαιοσύνη. Βεβαίως τα προβλήματα που τίθενται είναι πολλά και κρίσιμα. Όμως οι ορθές, οι ορθόδοξες λύσεις δεν θα βρεθούν με συνεχείς επικρίσεις για τους άλλους, αλλά με σοβαρή παιδεία, προσεκτική μελέτη του μεταβαλλωμένου κόσμου, υπομονετικό διάλογο, κριτικό θεολογικό προβληματισμό, όραμα και τόλμη, κυρίως με ζωντανή πίστη και συνεπή ζωή. Η νέα ευρωπαϊκή συμπόρευση μπορεί να γίνει αφετηρία για γόνιμο διάλογο, δημιουργική σκέψη και πράξη. Επιβάλλεται η εναρμόνιση και σύνθεση γνώσεως, κάλους και καλοσύνης, επιστημονικής γνώσεως, καλλιτεχνικής δημιουργίας, με μια προέκταση ευαισθησίας και σεβασμού στο κάθε ανθρώπινο πρόσωπο.
Και ιδού εγώ με θυμώνυμη πάσας τας ημέρας μέχρι τις συντελείες του αιώνος. Ήταν Αύγουστος πριν από 15 χρόνια στην Ουγκάντα. Επιστρέφοντας από μια ιεραποστολική κατασκήνωση σε ένα χωριό της ενδοχώρας, φτάσαμε βράδυ στην πρωτεύουσα την Καμπάλα. Μέσα στο πυκνό σκοτάδι το παλιό αυτοκίνητό μας κάπου προσέκρουσε. Ο μπροστινός ιαλοπίνακας τρυματισμένος έπεσε πάνω μου. Πολλά μικρά κομματάκια γυαλιού είχαν εισδύσει και στα δύο μάτια και ήταν αδύνατο να ανοίξουν. Στο εγκαταλειμμένο αφρικανικό νοσοκομείο όπου πήγαμε, η απόγνωση μεγάλωσε. Δεν υπήρχε ούτε γιατρός, ούτε νοσοκόμος, ούτε αποσταγμένο νερό, ούτε καν νερό. Η τύφλωση έμοιαζε ότι ήταν οριστική. Δεν έβλεπα καθόλου. Στην τραγικότητα εκείνης της ώρας ξαναήρθε στη σκέψη μου ένα ζωτικό ερώτημα με το οποίο είχε αρχίσει η ιεραποστολική διακονία μου. Σου φθάνει ο Θεός. Μια απροσδιόριστη ειρήνη απλώθηκε στην ψυχή. Η συναίσθηση της παρουσίας εκείνου, ο οποίος βεβαίωσε τους μαθητάς του. Και ιδού εγώ με θυμώνυμη. Μέσα στα μεσάνυχτα έφτασε τελικά ένας νεαρός Ουγγαντός οφθαλμίατρος που τον είχαμε βοηθήσει να σπουδάσει στην Αθήνα. Χρησιμοποιώντας τη σχισμοειδή λιχνία, αγωνίστηκε να απομακρύνει τα γυάλινα ψήγματα που είχαν εισδύσει στα δυο μάτια. Έβγαλε 24 από αυτά. Την επομένη μέρα επιστρέψαμε στην Ναϊρόμπι και στη συνέχεια στην Ευρώπη για να συνεχιστούν οι εξετάσεις και η επούλωση. Η θεραπεία συνοδευόταν από την ακτινοβολία της βεβαιότητος και ιδού εγώ με θυμώνυμη πάσας τας ημέρας. Ενώ φάνηκε ότι το γεγονός εκείνο τερμάτιζε μια ολόκληρη προσπάθεια, έγινε αντιθέτως αφορμή για νέα διακονία με ανανεωμένη πίστη σε πιο απαιτητικό μέτωπο στην Αλβανία. Είμαι βέβαιος ότι πολλοί από τους ακροατές έχουν ανάλογες εμπειρίες σε κρίσιμες φάσεις της ζωής τους. Η δική μου συνοπτική αναφορά ίσως βοηθεί για να τις ανακαλέσουν στη μνήμη τους. Οι υποσχέσεις του Αναστάντος Χριστού επαναβιώνονται σε κάθε γενιά σε μυριάδες περιπτώσεις. Όχι μόνο στις ημέρες της ομίχλης και των καταιγίδων, η παρουσία του Αναστάντος Χριστού ζωογονεί με τη μυστική θέρμη της στην ψυχή μας, αλλά γενικότερα οι πιο εκπληκτικές ημέρες του βίου μας, οι πιο δημιουργικές, υπήρξαν εκείνες όπου η παρουσία του αγαπημένου ήταν πιο αισθητή. Αυτός παραμένει παρόν στην πορεία μας όπως ο ήλιος που στηρίζει τη ζωή πάνω στη γη, μέρα και νύχτα, θέρος και χειμώνα. Εξακολουθούμε λοιπόν να ελπίζουμε, να μοχθούμε, να ζούμε με απόλυτη εμπιστοσύνη σε εκείνον στον οποίον εδόθη πάσα εξουσία εν ουρανό και επί γης, με την χαρούμενη βεβαιότητα που δωρίζει η υπόσχεσή του. Και ιδού εγώ με θυμώνυμη πάσα στας ημέρας μέχρι της συντελείας του αιώνος. Ο πόθος για την ειρήνη παραμένει βαθύ στην ανθρώπινη καρδιά και επίμονα όσοι πιστεύουμε στο Θεό δεόμεθα για αυτήν. Συγχρόνως όμως στη σύγχρονη οικουμένη αναρρύθμιτοι παράγοντες εγωιστικοί
υποκινούμενοι από ποικίλα συμφέροντα και ιδεολειψίες, με διάφορα προσχήματα δυναμητίζουν την ειρήνη. Το τραγικότερο όμως είναι ότι πολλοί από αυτούς ζητούν να εμπλέξουν στις πολεμικές συγκρούσεις και τις θρησκείες. Η ιστορία των θρησκευμάτων διαπιστώνει στις περισσότερες θρησκείες πρώτον προσπάθεια χαλιναγωγήσεως της επιθετικότητος του ανθρώπου. Δεύτερον, αναζήτηση της εσωτερικής ειρήνης. Τρίτον, επιδίωξη ειρηνικής σχέσεως με την υπέρτατη πραγματικότητα, είτε αυτή νοείται απρόσωπη είτε ως προσωπικός Θεός. Τέταρτο, θέσπιση αρχών που διευκολύνουν την ειρηνική διαβίωση στο κοινωνικό σύνολο και τέλος, υποστήριξη της ειρήνης μέσα στο ευρύτερο πανανθρώπινο επίπεδο. Στις μονοθεϊστικές θρησκείες της αβρααμικής παραδόσεως, συγχρόνως με τον τονισμό ότι η ειρήνη προέρχεται από την εμπιστοσύνη στο Θεό, επισημαίνεται ο κοινωνικός χαρακτήρας και οι ιστορικές διαστάσεις της. Αυτοί που έχουν ευλογηθεί με την πίστη και την εσωτερική ειρήνη πρέπει να είναι ειρηνοποιοί. Μακάρι οι ειρηνοποιοί, ότι αυτοί οι ιοί Θεού κληθήσονται, εκήρυξε ο Χριστός. Οι σχέσεις μεταξύ ειρήνης και δικαιοσύνης έχουν ζωηρά υπογραμμιστεί στην Αγία Γραφή. Ιδιαίτερα όμως σήμερα συνειδητοποιούμε όλο και περισσότερο ότι υπάρχει επίσης ένα άλλο όνομα για την ειρήνη: ανάπτυξη. Ο σεβασμός για την αξιοπρέπεια κάθε λαού και κάθε ανθρωπίνου προσώπου και η συμβολή στην πρόοδο του καθενός. Για την αξιοποίηση όμως των ειρηνοφόρων στρωμάτων που υπάρχουν στα θρησκεύματα, αποφασιστική σημασία έχει ο τρόπος ερμηνείας του βασικού πυρήνος του καθενός από αυτά. Σήμερα ευτυχώς υιοθετείται μια προσπάθεια ερμηνείας των παραδοσιακών θρησκευτικών αξιών που στηρίζει γενικά την ειρηνική διαβίωση. Είναι προφανές ότι βρισκόμαστε σε κάποια προσέγγιση της γλώσσας των διαφόρων θρησκευμάτων. Την καλύτερη κατανόηση βασικών πλευρών της θρησκευτικής εμπειρίας άλλων λαών και πολιτισμών μπορεί να διευκολύνει αναμφισβήτητα ο διαθρησκειακός διάλογος. Η κοινή αναζήτηση συμβάλλει συγχρόνως στην ερμηνεία σημαντικών θρησκευτικών θέσεων προς υπιότερες κατευθύνσεις. Ο διάλογος αυτός δεν είναι μια αφηρημένη συνάντηση θρησκευτικών συστημάτων, αλλά επικοινωνία μεταξύ προσώπων που μετέχουν στην ίδια ανθρώπινη φύση. Σε όλα τα θρησκεύματα υπάρχουν σπέρματα σεβασμού προς τους άλλους ανθρώπους, πολλές φορές ανανάπτυκτα. Δεν σημαίνει βέβαια ότι κατά την διεξαγωγή του θα συγγύσουμε για τις ιδιαιτερότητες της θρησκευτικής μας πίστεως και θα προδώσουμε την ταυτότητά μας. Άλλο όμως το να εκθέτουμε την πίστη μας και τις αλήθειες στις οποίες στηρίζεται η ζωή μας, και άλλο το να είμαστε επιθετικοί, διαστρεβλώνοντας τις απόψεις των διπλανών μας και καλλιεργώντας καχυποψία και εχθρότητα. Το ζητούμενο παραμένει πώς, μένοντας πιστοί και ακόμη αντλώντας έμπνευση από τις θρησκευτικές μας πεποιθήσεις, θα εργαστούμε για την ειρήνη. Κυρίως όμως, οφείλουμε να αντισταθούμε στη χρησιμοποίηση της θρησκείας για πολεμικές συγκρούσεις, καθώς και για την στήριξη και τόνωση της τρομοκρατίας. Στην εποχή μας, οι θρησκείες εξακολουθούν να έχουν επιρροή, αλλά βεβαίως δεν καθορίζουν τις αποφάσεις των πολιτικών ηγετών και των οικονομικών παραγόντων. Οι τελευταίες λαμβάνονται βάσει άλλων κριτηρίων και συμφερόντων. Συγχρόνως όμως, οι ηγετικά χείλη των αντιμαχωμένων χρησιμοποιούν την θρησκευτική ορολογία επικαλούμενοι τον Θεό. Η θρησκευτική λοιπόν συνείδηση καλείται να αντισταθεί, ώστε να μείνει το θρησκευτικό συναίσθημα στον ιερό ρόλο του, την ειρήνευση, την καταλλαγή, την συγνώμη, την επούλωση των τραυμάτων. Στα αλλεπάλληλα συνέδρια των τελευταίων ετών, οι εκπρόσωποι διαφόρων θρησκειών έχουμε συμφωνήσει ότι η θρησκεία οφείλει να φέρει και να στηρίζει την ειρήνη στον κόσμο, ότι βία και τρομοκρατία ατομικής, ομαδικής ή κρατικής προελεύσεως είναι αντίθετα προς το πνεύμα της θρησκείας, και καταδικάσαμε ιδιαίτερα τη βία, τον πόλεμο και την τρομοκρατία που γίνονται με επίκληση του θελήματος του Θεού, τονίζοντας ότι κάθε έγκλημα εν ονόμα της θρησκείας είναι έγκλημα κατά της ίδιας της θρησκείας. Η πολεμική ανεμοθύελα που κάθε τόσο ξεσπά στην ταλέπορη γη μας
δεν πρέπει να συμπαρασύρει και την ιερότητα της θρησκείας, μολύνοντας τις καρδιές των ανθρώπων με πίκρα και εχθρότητα για τη θρησκεία του άλλου. Καταστροφές χειρότερες και από εκείνες των όπλων μαζικής καταστροφής μπορεί να προκαλέσει η έξαψη της θρησκευτικής μυσαλλοδοξίας. Η ραδιενέργεια του μίσους, εμπλουτισμένη με ουράνιο θρησκευτικού πάθους, διαρκεί και μετά το τέλος των πολεμικών συγκρούσεων. Επί δεκαετίες, ίσως επί αιώνες, όπως συνέβη με τις σταυροφορίες και τους ιερούς πολέμους του παρελθόντος. Μια ουσιαστική προσπάθεια για την ειρήνη απαιτεί σαφές όραμα, ειλικρινή προσωπική συμμετοχή, δημιουργικότητα, καθώς επίσης υπομονή και αγωνιστικότητα. Ας διακηρύξουμε με σαφήνεια την πεποίθησή μας ότι όλοι οι λαοί και όλοι οι άνθρωποι έχουν δικαίωμα στην ελευθερία, την δικαιοσύνη και την αξιοπρέπεια. Θα προσέθετα και στην αγάπη, σε όλα δηλαδή αυτά τα οποία συγκροτούν την ειρήνη του Θεού. Ας δεηθούμε στο Θεό της ειρήνης να φωτίσει όλους τους ανθρώπους να πούν όχι στον πόλεμο, όχι στις αιματηρές συγκρούσεις, όχι στην τρομοκρατία. Να ελευθερώνει τους διαφόρους ηγέτες, μεγάλους ή μικρούς, από την αλαζονία και την υποκρισία και να τους χαρίζει τη δύναμη να εργάζονται για μια πιο δίκαιη και ειρηνική κοινωνία. Ας αγωνιστούμε κι εμείς προσωπικά, με θάρρος, επιμονή και ταπεινοφροσύνη, για να βελτιώνουμε τις σχέσεις μας με τους γύρω μας, να συμβάλλουμε στην καταλλαγή και την ειρήνη, ουσιαστικά για να ανυψώσουμε ποιοτικά τη ζωή της ανθρωπότητος. Αναζητώντας 4 μεγάλες αξίες ζωής. Οι λίγες σκέψεις που θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας έχουν ως αρχικό πλαίσιο ένα στίχο από το γνωστό ποίημα του Άγγλου νομπελίστα ποιητή Thomas Eliot, από το Choruses from the Rock, χωρικά από το βράχο. Πού είναι η σοφία που έχουμε χάσει μέσα στη γνώση? Πού είναι η γνώση που έχουμε χάσει μέσα στην πληροφόρηση? Where is the wisdom we have lost in knowledge? Where is the knowledge we have lost in information? Η αδιάκοπη καθημερινή πληροφόρηση για ένα πλήθος πραγμάτων, θεωριών, γεγονότων δημιουργεί τον κίνδυνο να γίνουμε τελικά ένα τεράστιο αρχείο από σημαντικά και ασήμαντα πράγματα. Η έξοδος από αυτήν την παθητικότητα της συσσωρευμένης πληροφορήσεως απαιτεί συνεχή αξιολόγηση και σύνθεση. Με παρόμοια ταχύτητα αυξάνουν και οι κάθε είδους επιστημονικές γνώσεις, καθώς ζούμε σε μια εποχή στην οποία ο άνθρωπος βυθίζεται σε 2 άπειρα, στο απείρως μικρό της ύλης και στο απείρως μεγάλο των άστρων. Ο κατακλυσμός αυτός από νέες γνώσεις συχνά μας οδηγεί σε έναν ήλιγκο. Η ανθρωπότητα ξεκίνησε στον προηγούμενο αιώνα με καύχηση για τα επιτεύγματα της επιστήμης και της τεχνολογίας και με πολλή εμπιστοσύνη στο μέλλον. Ήδη όμως στην αρχή του 21ου αιώνα
πορευόμαστε μέσα σε ένα σύννεφο αβεβαιότητος και ανησυχίας. Η συσσόρευση πληροφοριών και ο όγκος της γνώσεως δεν φτάνουν. Εξακολουθούμε να αναζητούμε μέσα σε όλα αυτά ένα νόημα ζωής. Την βαθύτερη ενότητα που συνδέει την ανθρωπότητα, το σύμπαν. Χρειάζεται μια ανάβαση από την απλή πληροφόρηση και τη γνώση στη σοφία, που δίνει στην κρίση μας διορατικότητα, θέα στο όλον και στην ανθρώπινη συμπεριφορά δημιουργικότητα και επίοικια. Η σοφία δεν ταυτίζεται με την εξυπνάδα ή την πολυμάθεια. Είναι προϊόν μιας γενικότερης εσωτερικής πνευματικής ωριμότητος, μιας ευρύτερης συνθέσεως, ευφυΐας, εμπειρίας και γνώσεως, διάβγειας πνευματικής και καλοσύνης. Η σοφία που έχει συσσωρευθεί στους πολιτισμούς διαφόρων λαών παραμένει πολύτιμη κληρονομιά για την ανθρωπότητα. Αλλά υπάρχουν διάφορα επίπεδα σοφίας. Στην Αγία Γραφή τονίζεται η πρωταρχική αξία της. «Μακάριος άνθρωπος ως έβρε σοφίαν. Παν δε τίμιον ουκ άξιον αυτής εστίν». Παράλληλα κινείται η πίστη ότι πηγή της σοφίας είναι ο Θεός. Αρχή σοφίας φόβος Κυρίου, σύνεσης δε αγαθή της ποιούσιν αυτήν. Έτσι στο πρώτο ερώτημα ταιριάζει ένα άλλο συγγενές που θέτει ο Απόστολος Ιάκωβος. Τι σοφός και επιστήμον εν ημίν, δειξάτου εκ της καλής αναστροφής τα έργα αυτού εν πραότη της σοφίας. Επισημαίνει την ανάγκη διακρίσεως ανάμεσα σε μια σοφία επίγεια, ψυχική, δαιμονιώδη και σε μια άνωθεν κατερχομένη σοφία που έχει ειδικά χαρακτηριστικά. Η δε άνωθεν σοφία πρώτον μεν αγνίεστην, έπειτα ειρηνική, επίοικης, ευπηθής, μεστή ελέους και καρπών αγαθών, αδιάκριτος και ανυπόκριτος. Η σοφία που έχει πηγή της στο Θεό επιμένει και εργάζεται για τη δικαιοσύνη. Με τελικό αποτέλεσμα αυτού του κόπου την ειρήνη. Ειρήνη με τον εαυτό μας, με τους γύρω μας, με την ανθρωπότητα γενικά, με την κτήση ολόκληρη. Καρπός δε της δικαιοσύνης, εν ειρήνης πήρεται της ποιούσιν ειρήνη. Στα παραπάνω ερωτήματα που έθεσε ο Έλιοτ στα χωρικά από το βράχο το 1934, έδωσε ο ίδιος μια αποκαλυπτική απάντηση ύστερα από 8 χρόνια εντόνων εμπειριών με ένα του στίχο στα 4 κουαρτέτα που δημοσιεύθηκαν το 1942. Η μόνη σοφία που μπορούμε να ελπίζουμε πως θα αποκτήσουμε είναι η σοφία της ταπείνωσης. Η ταπείνωση δεν έχει τέλος. Υπέροχη διατύπωση μιας αλήθειας που διαποτίζει τη βιβλική σκέψη και την ορθόδοξη πνευματικότητα και που συνοψίζεται στην προτροπή της Αγίας Γραφής. Όσο μέγας το σου το ταπείνου σε Αυτόν και έναντι Κυρίου ευρύσεις χάριν, ότι μεγάλη η δυναστεία του Κυρίου και υπό των ταπεινών δοξάζεται. Συνεχίζοντας στον ρυθμό της πρώτης δέσμης ερωτημάτων, θα προχωρούσα σε ένα άλλο κρίσιμο θέμα που απασχολεί κάθε σκεπτόμενο άνθρωπο, που είναι η ελευθερία,
που έχουμε χάσει στον φιλελευθερισμό. Που είναι ο φιλελευθερισμός που έχουμε χάσει στην ιδιοτέλεια. Η ελευθερία είναι βαθύς πόθος του κάθε ανθρώπου. Χωρίς αυτή η ανθρώπινη ύπαρξη χάνει την αξία και τη δυναμική της. Δεν είναι όμως λίγες οι περιπτώσεις όπου διεκδικούμε με πάθος την ελευθερία όταν πρόκειται για τον εαυτό μας και αντιστεκόμαστε ή αδιαφορούμε για την αντίστοιχη ελευθερία που είναι δικαίωμα και αναζήτηση άλλων ανθρώπων ή άλλων λαών. Η ελευθερία δεν εξαρτάται από την καταγωγή, την μόρφωση, το χρώμα, τις θρησκευτικές πεποιθήσεις, την πολιτιστική ιδιομορφία. Συχνά η ελευθερία χάνεται μέσα σε διάφορα ολοκληρωτικά συστήματα. Αλλά και ο φιλελευθερισμός δεν είναι σπάνιο να καταστεί μέσω διεκδικήσεων από ορισμένες κατηγορίες ανθρώπων εις βάρος άλλων. Κάποτε και στήριγμα για καταπίεση και παραγωνισμό σημαντικών αναγκών μεγάλων κοινωνικών στρωμάτων. Ενώ δεν είναι λίγες οι περιπτώσεις όπου χρησιμοποιείται ως εφαλτήριο για την υπεράσπιση της αδικίας. Ελευθερία ασφαλώς δεν σημαίνει ασυδοσία. Παράβαση των ηθικών κανόνων με πρόσχημα το δικαίωμα του αυτοπροσδιορισμού. Δεν σημαίνει αδιαφορία για τα δικαιώματα των άλλων. Η ελευθερία για να επιβιώσει χρειάζεται απαραίτητος την υπευθυνότητα. Σε όλα τα επίπεδα. Το προσωπικό, το οικογενειακό, το τοπικό, το παγκόσμιο. Ελευθερία χωρίς υπευθυνότητα είναι κατεξοχήν επικίνδυνη. Αλίμονο στο αυτοκίνητο που δεν έχει σωστό τιμόνι και καλά φρένα. Αλίμονο στην ελευθερία που δεν έχει υπευθυνότητα και αυτοσυγκράτηση. Περισσότερο όμως από οτιδήποτε άλλο υπονομεύει την υπευθυνότητα και αλλοιώνει τον χαρακτήρα της ελευθερίας η ιδιοτέλεια. Η περιστροφή γύρω από το είδωλο του εαυτού μας, με τις ποικίλες μορφές και τα χρώματα που παίρνει, με συνεχή αναζήτηση του ατομικού συμφέροντος, την ατομική ικανοποίηση, την αλαζονία. Ο πιο αδίστακτος εχθρός της ελευθερίας, ο εγωκεντρισμός, γίνεται πιο ύπουλος όταν κρύβεται στο συλλογικό εγώ ομάδων ή λαών. Αυτόν τον πειρασμό και αυτή την ολίσθηση πρέπει ιδιαίτερα να αποφεύγουν οι ταλαντούχοι άνθρωποι. Το να έχει κανείς ικανότητες, μόρφωση, ευκαιρίες, πλουσιοπάροχα από το Θεό, σημαίνει κυρίως ευθύνη. Η επόμενη παραλλαγή ερωτημάτων. Πού είναι η αγάπη που την έχουμε χάσει στον ερωτισμό? Πού είναι ο έρωτας που τον έχουμε χάσει στο σεξ? Όλοι οι άνθρωποι, σε όλες τις φάσεις του βίου τους, ιδιαίτερα όμως όσοι διατρέχουν την άνοιξη της ζωής τους, είναι ευαίσθητοι στη δέσμη των αισθημάτων και των προβλημάτων που συνδέονται με την αγάπη. Σε συντριπτικό ποσοστό οι σύγχρονες τέχνες και τα μέσα ενημερώσεως εμπλέκουν αγάπη, έρωτα, αλλά ακόμα και διαστροφές τους. Ό,τι σχετίζεται με την διαιώνιση της ζωής είναι ιδιαίτερα ευαίσθητο αλλά και σύνθετο. Το ξεκίνημα της ανθρώπινης ζωής συνδέεται με μια μορφή αγάπης. Η ανάπτυξη της ζωής απαιτεί ένα κλίμα αγάπης και είναι για το βρέφος πιο πολύτιμο και από το γάλα. Προτού κάνουμε τα πρώτα βήματα στον κόσμο, θέλουμε να θυλάσουμε γάλα και αγάπη. Στα νεανικά χρόνια, νέες δυνάμεις έλξεως και αγάπης με πρωτόγνωρη δύναμη δονούν την ανθρώπινη ύπαρξη. Δυστυχώς όμως,
πολλά ιερά πράγματα απειλούνται από διάφορα συνθήματα και ιδέες που ρυπαίνουν την εποχή μας. Περισσότερο από τη ρύπανση της ατμόσφαιρας, οι σύγχρονες πόλεις μας ταλαιπωρούνται από μια ρύπανση της φαντασίας που μολύνει τη σκέψη, τα συναισθήματα, τις ροπές, τις πράξεις των πολλών, αλλοιώνοντας κάποτε και διαστρέφοντας τις πιο αγνές, τις πιο δυνατές και όμορφες σχέσεις. Ο κινησμός δηλητηριάζει τον έρωτα. Ο εγωκεντρισμός συντρίβει την αγάπη. Χρειάζεται αντίσταση ποιότητος, αλλά επιπλέον έμπνευση για την υπέρβαση του τυφλού πάθους, για την καλλιέργεια της αγάπης σε κάθε μορφή των σχέσεών μας. Έμπνευση από πρόσωπα που βίωσαν ευρύτερα την αγάπη με συνέπεια, με πρωτοτυπία και γενναιότητα. Άσκηση στην καθημερινή πραγματικότητα για να ζούμε πιο συγκεκριμένα, πιο ουσιαστικά, με μεγαλύτερη εμβέλεια την αγάπη. Μια αγάπη που δεν γνωρίζει σύνορα, που υπερβαίνει οποιασδήποτε διακρίσεις έθνους, φυλής, χρώματος, μορφώσεως, γνώσεων. Υπέροχα κείμενα της παγκόσμιας φιλολογίας είναι αφιερωμένα στην αποκάλυψη του κάλους, της δυνάμεως και της υπεροχής της αγάπης. Αλλά, χωρίς αμφιβολία, τα πλουσιότερα κοιτάσματα ιδεών, μορφών, κινήτρων, αληθιών βρίσκονται στην Αγία Γραφή, αρχίζοντας από υπέροχους στίχους της Παλαιάς Διαθήκης και φτάνοντας στο απροσμέτρητο βάθος και ύψος και μήκος και πλάτος της αγάπης, όπως την κήρυξε και την έζησε ο Ιησούς Χριστός. Μείνατε εν τη αγάπη τη εμή. Αυτή εστιν η εντολή εμή, ή να αγαπάτε αλλήλους καθώς ηγάπησα ημάς. Επάνω σε αυτό το θεμέλιο οικοδομήθηκαν αργότερα τα πολλά υπέροχα κείμενα του Αποστόλου Παύλου για την αγάπη, όπως ο ύμνος της αγάπης που έχουμε στην πρώτη προς Κορινθίους επιστολή. Και ο Ευαγγελιστής και Απόστολος Ιωάννης με τον πιο πυκνό και συνταρακτικό τρόπο θα δηλώσει: ο Θεός, υπέρτατη αλήθεια, αγάπη εστί, και ο μένων εν τη αγάπη, εν το Θεό μένει και ο Θεός εν αυτό. Ανεξάρτητα από τον βαθμό πίστεως και σχέσεως που έχει κανείς με τον Ιησού, δεν μπορεί να αμφισβητηθεί ότι αυτός παραμένει η ολοφώτινη αποκάλυψη της αγάπης. Και όσο κανείς τον πλησιάζει με τον στοχασμό και τη ζωή του, νιώθει την ακτινοβολία της αγάπης του να επηρεάζει ολόκληρη την ύπαρξή του. Η αναζήτηση της σοφίας, της ελευθερίας και της αγάπης παίρνει την ορθή κατεύθυνσή της με τη ζωντανή πίστη στο Θεό, ο οποίος παραμένει η αρχική και αιώνια πηγή τους. Ακολουθώντας τον αριθμό του πρώτου στίχου, τολμώ να πω, στο τέταρτο και τελευταίο, που είναι η πίστη που έχουμε χάσει στην αφηρημένη θρησκευτικότητα, που είναι η γνήσια θρησκευτικότητα που έχουμε χάσει στην τυπολατρία. Στους προηγούμενους αιώνες, συχνά η πίστη στο Θεό αποθήθηκε στο περιθώριο από τον δυτικό και τον ανατολικό κόσμο. Στις αρχές μάλιστα του 20ου αιώνα, από χείλη και γραφίδες διανοουμένων διακηρύχθηκε ότι ο Θεός πέθανε και τον σκοτώσαμε εμείς. Στις αρχές του 21ου αιώνα παρατηρούμε σε πολλά μέρη επιστροφή της πίστεως. Σε αυτή όμως τη νέα άνθηση του ενδιαφέροντος για το υπερβατικό, για το Άγιο, για τον Θεό, διαφαίνονται δύο κίνδυνοι. Πρώτον, η αλλίωση της θρησκευτικής εμπειρίας με μεταλλαγμένα προϊόντα διαφόρων θρησκευτικών θεωριών ποικίλης προελεύσεως που προτείνουν μια αόριστη πνευματικότητα. Η θρησκευτική εμπειρία ανοίγει τον ορίζοντά μας στο άπειρο.
όχι όμως για να αφεθούμε σε ένα παθητικό, απροσδιόριστο κενό και σε ένα χαώδες διάστημα στη μοναξιά. Ο δεύτερος κίνδυνος είναι η διαστροφή του θρησκευτικού συναισθήματος και αυτής της πίστεως με προσανατολισμό την περιφρόνηση των αντιφρονούντων, τη βία και το μίσος. Τα τελευταία χρόνια επιτείνεται ένα φοβερό κράμα βίας και θρησκευτικών συνθημάτων που ενισχύουν σειρά από τρομοκρατικές ενέργειες. Όσα συντελούνται κυρίως μετά την 11η Σεπτεμβρίου του 2001 είναι αρκετά γνωστά. Το φαινόμενο είναι πολύ πιο σύνθετο από ό,τι εκ πρώτης όψεως φαίνεται και απαιτείται βαθύτερη ανάλυση και σοφή κατανόηση. Παλαιότερα, εκατομμύρια ταλαιπωρημένων και στερημένων ανθρώπων συσπυρώθηκαν στο παγκόσμιο κομμουνιστικό κίνημα που μεσουράνησε στον 20ο αιώνα. Το σύστημα αυτό στηρίχθηκε στα φιλοσοφικά θεμέλια του διαλεκτικού υλισμού και αθεϊσμού και γνωρίζουμε πώς κατέρευσε. Στον 21ο αιώνα, η απογοήτευση λόγω φτώχειας, η οργή για την αδικία, η απόγνωση θα μπορούσαν να οδηγήσουν λαούς και ευρύτατα λαϊκά στρώματα σε νέες συσπυρώσεις. Όχι πλέον με αθεϊστικά συνθήματα, αλλά με εκμετάλλευση του θρησκευτικού συναισθήματος, με την μετάλλαξη και αλλίωσή του. Εμπρός στο πρόβλημα αυτό θα χρειαστεί να προχωρήσουμε από την απλή πληροφόρηση στην κριτική σκέψη και σοφή αντιμετώπιση. Ο δυτικός κόσμος οφείλει να συνειδητοποιήσει ότι η αδικία και η φτώχεια στην ανθρωπότητα, για τα οποία και ο ίδιος έχει μεγάλο μερίδιο ευθύνης, διευκολύνουν την εκμετάλλευση του θρησκευτικού συναισθήματος. Η θρησκευτικότητα δεν είναι απλώς ένα κοινωνικό επιφαινόμενο, όπως και η ανθρώπινη νόηση ανήκει στο DNA του ανθρώπου. Είναι πολύτιμη για την επιβίωση και την πρόοδό του. Κυρίως επήγει να ξαναβρούμε τον πυρήνα της πίστεώς μας στο Θεό, η οποία οδήγησε τον χριστιανικό κόσμο στην εκπληκτική δημιουργία σε όλους τους τομείς. Διότι ας μην αποσιωπούμε ότι ο πολιτισμός μας έχει συγκεκριμένες ρίζες. Ρίζες του, όπως είναι γνωστό, είναι η αρχαιοελληνική σκέψη, το ρωμαϊκό δίκαιο και οι χριστιανικές παραδόσεις. Η αλλοιωμένη ή διαστρεβλωμένη πίστη που οδηγεί στη βία και τον τρόμο θα αντιμετωπιστούν αποτελεσματικά με σοφία, με αληθινό σεβασμό στο δικαίωμα ελευθερίας όλων των ανθρώπων και προπαντός με τη ζωντανή χριστιανική πίστη που δεν περιορίζεται στους εξωτερικούς τύπους και τα ευσεβοφανή λόγια. Μια ενεργό πίστη η οποία στηρίζει τη δικαιοσύνη και την αλληλεγγύη ανάμεσα στους ανθρώπους και τους λαούς. Μια πίστη συνυφασμένη με την αγάπη και το έλεος του Θεού. Η χριστιανική πίστη είναι γεμάτη δύναμη και δημιουργικότητα σύμφωνα με την διαβεβαίωση του Κυρίου. «Ο πιστεύων εις εμέ, τα έργα αεγώ ποιώ κακίνος ποιήσει και μείζωνα τούτον ποιήσει». Πίστη που διατρανώνει την διαχρονική παρουσία του Αγίου Πνεύματος στην ζωή των πιστών, του Παρακλήτου, του Πνεύματος της αληθείας. Πίστη που θερμαίνει την ψυχή με την αίσθηση της συνεχούς παρουσίας του Χριστού και της αμοιβαιότητος της αγάπης. Δεν μπορείς να πιστεύεις αληθινά αν δεν αγαπάς Κύριον τον Θεόν σου εξ όλης της καρδίας σου και εξ όλης της ψυχής σου και εξ όλης της διανοίας σου και εξ όλης της ισχύως σου και στη συνέχεια ως άμεση συνέπεια των πλησίων σου ως σε Αυτόν. Η αληθινή πίστη στο Θεό είναι ουσιαστικά η προσωπική σχέση εμπιστοσύνης και αγάπης με Αυτόν που είναι η αγάπη.
Θα μου επιτρέψετε να τελειώσω με μια συγκεκριμένη ιστορία. Θυμούμαι κάποιον νέο ιερωμένο πριν από 4 δεκαετίες στην Ίσο Πάτμο, σε ώρα παρατεταμένης περισυλλογής. Αντιμετώπιζε ένα έντονο δίλημμα. Να μείνει στην όμορφη ευρωπαϊκή χώρα του, μέσα στο περιβάλλον που τον αγαπούσε και το αγαπούσε, ή να αναχωρήσει για μια δύσκολη αποστολή στην Αφρική για να βοηθήσει μια από τις πιο αδικημένες ανθρώπινες κοινότητες. Ατενίζοντας τον ορίζοντα του ανοιχτού πελάγους από το μικρό ασκητήριο που είχε αποσυρθεί, ζητούσε μέσα του μια ικανοποιητική απάντηση σε αυτό το δίλημμα. Η απάντηση ήρθε τελικά με ένα κρίσιμο ερώτημα. Σου φθάνει ο Θεός? Πιστεύεις πραγματικά? Τότε πήγαινε. Δεν σου φθάνει? Τότε κάθισε εκεί που είσαι. Και ένα επόμενο ερώτημα έκανε το πρώτο πιο ισχυρό. Αν όμως δεν σου φθάνει ο Θεός, σε ποιον ακριβώς Θεό πιστεύεις? Ακολούθησε μια ήρεμη απόφαση για μια πορεία σε δύσκολους δρόμους, σε περιοχές που είχαν ταλαιπωρηθεί από τη φτώχεια ή την αθεία. Σε ώρες σκληρές που έφταναν στα όρια της κάμψεως ή του θανάτου, βασική παρηγοριά ήταν η εγγύηση του Αναστάντος Χριστού. Και ειδού εγώ με θυμώνυμη πάσας τας ημέρας έως τις συντελείες του αιώνος. Και η βεβαιότητα του ψαλμοδού, εάν γάρ και πορευθώ εν μέσω σκιάς θανάτου, ου φοβηθήσω με κακά, ότι σύ μετεμούει. Ο ιερωμένος αυτός, που ύστερα από πορεία 43 χρόνων σε διάφορα μονοπάτια της οικουμένης, έχει την τιμή να απευθύνεται αυτή την ώρα σε εσάς, αγαπητοί μου. Θέλει με όλη του την ψυχή να ευχηθεί. Η συνέχεια της ζωής όλων σας να είναι μια συνεχής ανάβαση από την απλή πληροφόρηση στην συστηματική γνώση, από τη γνώση στην σοφία την άνωθεν κατερχομένη. Μια αδιάκοπη ανάβαση από την ιδιοτέλεια στην αληθινή ελευθερία, από ανεύθυνες ερωτοτροπίες στον γνήσιο και ευλογημένο από το Θεό έρωτα και κυρίως στην ουσιαστική βίωση της χριστιανικής αγάπης. Ένα τελικό άλμα από την μηχανική συμμετοχή σε παραδοσιακές τελετές ή μια φαρισαϊκού τύπου θρησκευτικότητα προς την ζωντανή πίστη στο Θεό, όπου το Άγιο Πνεύμα δεσπόζει και σφραγίζει τη ζωή μας με το φως, τις ενέργειες, τη δύναμή του. Μια πίστη η οποία ανοίγει την ύπαρξή μας στο άπειρο, με συντροφιά την παρουσία αυτού που είναι αγάπη. Σας το εύχομαι με όλη μου την καρδιά.